Ήρθα από την Κρήτη, ήρθα σε ένα εργοστάσιο μεγάλο που δεν είχα ξαναδεί. Ήμουν πολύ χαρούμενος. Δούλευα στην ανοδίωση, έπιασα δουλειά και στο φόρτωμα. Μετά πήγα στο ξεφόρτωμα λόγω ότι μ' άρεσε να προχωρώ. Τώρα είμαι πάνω στο στρέτσερ, εκεί που βγαίνει το αλουμίνιο και το στρετσάρομαι για να ισχώσει και να μπορεί να κοπεί και να μπει μετά στο φούρνο να ψηθεί και να πάει να μπορεί να βαφτεί και να πάει στον πελάτη. Με το βραβείο που πήρα της ομαδικότητας χάρηκα πάρα πολύ, γιατί σε μια δουλειά η ομαδικότητα είναι το παν, γιατί χωρίς ομαδικότητα δουλειά δεν γίνεται. Από την πρώτη μέρα στη δουλειά με το σήμερα αρέσει μου ακόμα παραπάνω, γιατί έχω μάθει καινούργια πράγματα και μαθαίνω καινούργια πράγματα και λόγω ότι εδέθηκα με το περιβάλλον και με τον κόσμο γύρω μου.